Για φίλε, βίντεο. Κάτσε είναι καμάτα. Έλα και βλέπουμε. Λεμονάκι. Τώρα θα δεις τώρα. Στο YouTube. Βάλε λίγο τι. Έλα κουρβέλα, φάε. Σκοτώσω μόλι μιλές ονόματα. Βάλα, πάει στο Μίχαλο. Ιωάννη. Δεν τα εχμάρι. Ο κουρβέλος τρώει. Ωραίο, Ναι. Οι άλλοι κοιτά εδώ, κύριε μας το πάρει. Εδώ βλέπουμε τον κουρβέλο. Στο μη πάω, το μη. Ναι. Το πρώτο τράπα ηλίθεια, εγώ το λέω. Το ψωμί κάνω ταινία, ρε. Το αποκαλύψει, το κατάληψη, κατάληψη. Μετά τη συνέντευξη, να και το καπάπουλα. Μετά τη συνέντευξη ήρθε και το φαΐ. Έλα, πρόεδρε. Όχι μόνο δόξα. Τι λέει το μάθει. Ω, ρε μεγάλη εσύ. Να σου πω. Χάρηκες. Το πεις που το έλεγε, τελείως το ψάχνω. Εδώ βλέπετε άλλη μία που μου την πέφτει. Ακόμα μία. Από τις πολλές.